Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Πέμπτη σήμερα, 9 Νοεμβρίου. Πρεστίζ λοιπόν και πάλι εδώ κοντά σας για να περάσουμε μαζί ένα όμορφο δίωρο. Ένα δίωρο που θα σας κρατήσουμε συντροφιά έτσι ζεστά, μια και ο καιρός σήμερα, από ό,τι λέει και η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, ήταν αρκετά κρύο. Πάμε στο επόμενο θέμα. Η Κατερίνα σου λέω ότι επισκέφθηκε το σπίτι του Σπύρου Μπιμπίλα. Μας φιλοξένησε λοιπόν ο γνωστός ηθοποιός σπίτι του και νομίζω ότι θα περάσουμε και πολύ ωραία. Για πάμε να δούμε, να πιούμε τον καφέ μαζί του. Γεια σου Μαρία, σήμερα το Prestige έχει τη χαρά να βρίσκεται στο σπίτι ενός αξιόλογου καλλιτέχνη και ανθρώπου, στον Σπύρο Μπιμπίλα. Καλησπέρα Σπύρο, ήρθαμε για καφεδάκι απογευματινό. Καλώς ήρθατε και χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθατε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε σήμερα εδώ. Δεν μπορώ να μιλήσω, το βγάλω το χέρι πια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Ελπίζουμε να σας κρατήσουμε ένα όμορφο δίωρο συντροφιά. Θα τα πούμε αύριο στις 11. Να είστε εδώ, γιατί οι εκπλήξεις αύριο θα είναι πολλές και θα περάσουμε καλά. Γεια σας!